Στην περίπτωση του μη ακτινοβολημένου παρατηρήσαμε ότι εξερευνεί το χώρο, έχει ιδιαίτερη κινητικότητα, ενώ το ακτινοβολημένο ποντίκι είναι πιο μαζεμένο και γενικά έχει περισσότερο πρόβλημα στην εξερεύνηση καινούριου χώρου. Στο Πανεπιστήμιο Αθηνών τα πειράματα για τις επιπτώσεις από τη χρήση κινητών τηλεφώνων στον ανθρώπινο οργανισμό είναι συνεχής. Στο πείραμα που μόλις είδατε, το ποντίκι που εκτέθηκε σε ακτινοβολία δεν μπορεί να εξερευνήσει εύκολα το χώρο. Στον άνθρωπο αντίστοιχα η ακτινοβολία μπορεί να προκαλέσει έλλειψη συγκέντρωσης. Σίγουρα παρατηρείται πρόβλημα συγκέντρωσης στο διάβασμα. Όταν κάποια στιγμή χρησιμοποιήσω το κινητό στο κεφάλι, αισθάνομαι μια ζάλη. Τώρα είναι το ότι αυτό επιβάλλει, δεν ξέρω. Έρευνες έχουν δείξει ότι η χρήση του κινητού τηλεφώνου για πάνω από 10 χρόνια αυξάνει τον κίνδυνο εκδήλωσης καρκίνου στον εγκέφαλο, ιδίως όταν χρησιμοποιείται επί 1 ώρα την ημέρα. Η επίδραση στον οργανισμό δεν εξαρτάται μόνο από το βαθμό ακτινοβολίας της συσκευής, το λεγόμενο SAR, αλλά και από την απόσταση της κεραίας της εταιρείας κινητής τηλεφωνίας. Βάζουμε πρώτα το κινητό, το οποίο συνδέεται με τον πάροχο, ο οποίος είναι σε μακρινή απόσταση. Δηλαδή η κεραία του είναι μακριά. Τι συμβαίνει? Το κινητό βγάζει πολύ μεγάλη ισχύ για να μπορέσει να φτάσει η ακτινοβολία του, να περάσει από παράθυρα, από οτιδήποτε, από εμπόδια και να φτάσει στην κεραία. Οι ειδικοί επισημαίνουν ότι κινδύνους από την ακτινοβολία κρύβουν, εκτός από τα κινητά, τα ασύρματα τηλέφωνα και τα λάπτοπ όταν συνδέονται με ασύρματο δίκτυο. Δεν έχει περάσει τόσο πολύς χρόνος για να βεβαιωθούμε ότι η ασύρματη επικοινωνία είναι επικίνδυνη για τον άνθρωπο. Και αλλήμον αν περιμένουμε 20-30 χρόνια, όπως έγινε με το κάπνισμα.